Το 2021 αναλαμβάνω πρόεδρος μέσα στην κρίση του κορονοϊού. Παρά τις δυσμενείς συνθήκες, συνεχίζουμε τις δράσεις που ήταν σε εξέλιξη από την έναρξη της θητείας του Διοικητικού Συμβουλίου του 2018, αλλά παράλληλα υλοποιούμε καινοτόμες δράσεις. Το ΒΕΠ δείχνει το πράσινο βήμα για πιο φιλική προς το περιβάλλον οικονομία και γίνεται το πρώτο επιμελητήριο με πιστοποιητικό ουδέτερου ανθρακικού αποτυπώματος. Το επιμελητήριο μας δημιουργεί και συμμετέχει σε δράσεις πνευματικής ευαισθησίας. Παράλληλα, δίνουμε έμφαση στην εξωστρέφεια των επιχειρήσεων και πραγματοποιούμε κύκλο επισκέψεων σε εταιρείες μέλη με εξαγωγική δραστηριότητα τόσο στην Α και Β Πειραιά, αλλά και στη Δυτική Αττική με επικορύφωμα τις περιοχές των Μεγάρων, της Μάνδρας, της Ελευσίνας και του Ασποπύργου. Το ΒΕΠ γίνεται το πρώτο κοινωνικό επιμελητήριο στην Ελλάδα που πήγε στη μεγαλύτερη διεθνή έκθεση ναυτιλίας στο Αμβούργο το 2022 και το επαναλαμβάνει με επιτυχία το 2024. Στηρίξαμε έμπρακτα τη νέα γενιά με επισκέψεις στα ΕΠΑΛ της Μελετηρικής Επιφέρειας του ΒΕΠ με κύκλους συζητήσεων με τα παιδιά των ΕΠΑΛ, αναδεικνύοντας τις επαγγελματικές προοπτικές των τεχνικών επαγγελμάτων. Σχεδιάσαμε τη δράση Μάθητα από το Βιοτέχνη με στόχο την άμεση επαφή των παιδιών των ΕΠΑΛ, ΕΠΑΣ και ΣΑΕΚ με τις επιχειρήσεις που βασίζονται στην αρχή της εκμάθησης μέσα από τις πράξεις. Με πρωτοβουλίες στο ΒΕΠ, καταφέραμε να ενώσουμε δυνάμεις όπως το Υπουργείο Εργασίας και το Υπουργείο Παιδείας και να σχεδιάσουμε από κοινού πολιτικές για την αναβάθμιση της τεχνικής εκπαίδευσης. Υλοποιήσαμε τον πρώτο διαγωνισμό Αδριανός Μιχάλος για παιδιά των ΕΠΑΛ με μεγάλη επιτυχία. Δώσαμε και βραβεία σε μαθητές ΕΠΑΛ ξεκινώντας από το ΕΠΑΛ Μεγάρων με στόχο την ανάδειξη τεχνικής εκπαίδευσης. Στηρίξαμε κάθε δράση που αφορά startup εταιρείες. Υπογράψαμε μόνιμες συνεργασίες με πανεπιστήμια στοχεύοντας στις πιστοποιημένες καταρτήσεις σε σημαντικά θέματα που τις απασχολούν λόγω της μετάβασής τους σε νέο επιχειρηματικό περιβάλλον. Η ομάδα γυναικείας επιχειρηματικότητας του ΒΕΠ υλοποιεί σημαντικές δράσεις ενημέρωσης. Δημιουργεί τη γραμμή ενδυνάμωσης γυναικών, συμμετέχει σε αποστολές με το ΕΔΓ σε όλη την Ελλάδα και το εξωτερικό και φιλοξενεί τη Γενική Συνέλευση του ΕΔΓ στις 26 Δεκάτου 2022. Αναπτύσσουμε κοινωνική υπευθυνότητα σε δράσεις με θέματα πρόληψης καρκίνου του μαστού, κάνουμε μπαζάρ με το Make a Wish αλλά και με τους Φοραμαία. Παράλληλα, στέκεται δίπλα σε εταιρείες σε περιοχές που επλήγησαν από τις καταστροφικές πλημμύρες της κακοκαιρίας Ντάνιελ στη Θεσσαλία με αποστολή εμφανιωμένου νερού από το επιμελητήριό μας τόσο στην Εύβοια αλλά και αποστολή φαρμάκων και τροφίμων. Τέλος, υλοποιήθηκαν αρκετά ευρωπαϊκά αλλά και κοινοτικά προγράμματα για την ναυτιλία, την ανακύκλωση, την υγεία, επιχειρηματικότητα αλλά και τεχνική εκπαίδευση. Και βασικά, συνεχίζουμε μαζί.